Για να δούμε αυτή την άσχηση. Μας ζητάνε να βρούμε την εξίσωση δευτέρου βαθμού, όπου οι ρίζες της χ1, χ2, εάν υπάρχουν, έχουν άθροισμα 2 και γινόμενο πλην 15. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Και ακολουθούν άλλα 4 ερωτήματα. Όμοια με το πρώτο. Λοιπόν, για να δούμε. Πάμε να δούμε τη λύση. Λύση λοιπόν. Θυμίζουμε το εξής. Αν έχουμε μια εξίσωση δευτέρου βαθμού, η οποία έχει ρίζες, άρα ρίζες χ1, χ2, έτσι, τότε από τύπους βιετά θα έχουμε ότι με S συμβολίζουμε το χ1 συν χ2, δηλαδή το άθροισμα των ριζών, και με P είναι το λυνόμενο, χ1 επί χ2. Αυτά είναι από τους τύπους βιετά. Τότε, μία εξίσωση, η εξίσωση αυτή που έχει ρίζες χ1, χ2 θα είναι ισοδύναμη με την εξίσωση αυτήν εδώ. Δηλαδή την χ τετράγωνο πλην, έτσι προσοχή, εδώ βάζω πλην, S επί χ συν P, άρα συν P. Δηλαδή, μία εξίσωση που έχει ρίζες χ1, χ2, τότε αυτή θα είναι ισοδύναμη με αυτήν εδώ, την χ τετράγωνο μείον S επί χ συν P ίσον 0. Πολύ ωραία. Οπότε αυτή εδώ είναι η ζητούμενη εξίσωση. Άρα, σύμφωνα με το πρώτο ερώτημα, μου λένε να βρούμε την εξίσωση δευτέρου βαθμού, η οποία έχει το άθροισμα των ριζών της είναι 2 και το λυνόμενο μείον 15. Τότε, σύμφωνα με αυτό, το ερώτημα θα είναι το εξής. Η εξίσωση ζητούμενη θα είναι η χ τετράγωνο πλην, είπαμε, το άθροισμα είναι το 2 και το λυνόμενο το πλην 15. Άρα, μείον 2 επί χ συν το πλην 15. Το P είναι το πλην 15. Αυτή ίσον με 0. Και εδώ πέρα αν κάνουμε τις πράξεις θα έχουμε ισοδύναμα. Θα είναι αυτή η χ τετράγωνο μείον 2χ, έτσι, μείον 2χ μείον 15. Μείον 15. Ίσον με 0. Πολύ ωραία. Αυτός εδώ είναι ο τύπος ο οποίος χρησιμοποιούμε, έτσι. Αν συνδυάσουμε αυτά εδώ. Σύμφωνα με τους τύπους του Βιετά. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο ερώτημα και με όμοιο τρόπο το δεύτερο ερώτημα τι μας λέει, το άθροισμα να είναι 0 και το λυνόμενο πλην 2. Οπότε, δεύτερο ερώτημα, ακριβώς από κάτω, θέλω το άθροισμα να είναι 0, άρα πλην το 0, σύμφωνα με τον τύπο που έχουμε, άρα πλην 0 επί χ, πλην 2, μάλλον συν το πλην 2, ίσον με 0, όπου αυτό θα είναι ισοδύναμο με χ τετράγωνο, 0 επί χ προφανώς κάνει 0. Συν το πλην 2, δηλαδή πλην 2, ίσον με 0, άρα πλην 2 εδώ πέρα, ίσον με 0 και αυτή είναι η ζητούμενη εξίσωση στο δεύτερο ερώτημα. Ας ονομάσουμε τον τύπο αυτόν μασεράκι, έτσι, για να αναφερόμαστε συνέχεια σε αυτόν. Τρίτο ερώτημα, πολύ εύκολο πλέον, το άθροισμα 3, το λυνόμενο 0. Άρα, τρίτο ερώτημα, θέλω το άθροισμα να είναι, πόσο είπαμε, 3 και το λυνόμενο 0. Άρα, πλην εδώ πέρα το 3, που είναι το άθροισμα, άρα πλην 3 επί χ, συν 0. Εδώ πέρα συν 0, ίσον με 0. Και το γράφουμε κάνοντας τις πράξεις, στην τελική του μορφή, θα είναι χ τετράγωνο, μείον 3χ, ίσον με 0. Εδώ είναι μείον, έτσι. Και συνεχίζουμε, τέταρτο ερώτημα, εδώ πέρα κάτω. Θέλουμε να έχει
η εξίσωσή μου, οι ρίζες της, αν υπάρχουν φυσικά, να έχουν άθροισμα 0 και λυνόμενο 5. Οπότε αυτή θα είναι η χ τετράγωνο άθροισμα 0, άρα πλην 0 επί χ και λυνόμενο 5. Άρα συν 5, αυτό ίσον με 0, και κάνοντας τις πράξεις θα έχουμε χ τετράγωνο συν 5 ίσον με 0. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα το μόνο που μας μένει είναι τώρα να κάνουμε το τελευταίο ερώτημα, το πέμπτο, το οποίο μας ζητάει να λύσουμε αυτές τις εξώσεις. Έτσι, άρα πέμπτο ερώτημα, ποιες οι ρίζες αν υπάρχουν στις προηγούμενες περιπτώσεις. Άρα για να δούμε. Αυτές που κατασκευάσαμε, αυτές οι εξώσεις έχουν ρίζες. Άρα πέμπτο ερώτημα θα το κάνω ακριβώς δίπλα, εδώ πέρα, και έχουμε. Άρα αυτό είναι το πέμπτο ερώτημα. Ωραία, μισό. Πέμπτο ερώτημα. Πάμε να λύσουμε εδώ την πρώτη εξίσωση. Συνονομάσουμε 1, 2 αυτή, 3 αυτή, έτσι, και η τελευταία η τέταρτη. Πολύ ωραία. Πάμε να λύσουμε την 1. Λοιπόν, έχουμε συν 1 τι ισχύει. Το α είναι 1, άρα γράφω εδώ α ίσον 1, το β είναι το πλην 2 και το γ είναι το πλην 15. Πολύ ωραία, οπότε αν πάω να υπολογίσω τη διακρίνουσα εδώ πέρα, δ, είναι β τετράγωνο μείον 4α γ, δηλαδή μείον 2 στο τετράγωνο, μείον 4 επί α που είναι 1, επί γ που είναι το μείον 15. Μείον 15. Ίσον 4 πλην επί πλην συν 4 φορές το 15 κάνει 60, άρα συν 60 ίσον 64, που προφανώς αυτό είναι θετικό, έτσι, αυτό είναι θετικό. Άρα εδώ έχω δύο ρίζες, υπάρχουν δύο ρίζες πραγματικές και έτσι θα έχουμε χ1, χ2 ίσον με πλην β συν πλην ρίζα δ προς 2α. Οπότε έχω πλην β, δηλαδή πλην το πλην 2 συν πλην ρίζα 64 προς 2 επί α, που θα έχω δύο λύσεις εδώ πέρα, μία με συν και η άλλη με πλην. Πλην το πλην 2 κάνει εδώ πέρα, πλην το πλην 2 κάνει 2, συν ρίζα του 64 είναι το 8 προς 2, δηλαδή το αποτέλεσμά μου θα είναι 2 συν 8, 10 προς 2 ίσον 5. Αντίστοιχα με πλην θα έχω 2 πλην 8 προς 2 κάνει πλην 6 προς 2, δηλαδή πλην 3. Δύο ρίζες. Και πράγματι παρατηρήστε ότι το άθροισμα 5 πλην 3 θα μου δώσει άθροισμα 2 και το λυνόμενο πλην 15. Κοιτάξτε, άθροισμα 2 πράγματι και λυνόμενο πλην 15. Εδώ πέρα και εδώ. Άρα βλέπουμε πόσο εύκολα ισχύει η θεωρία μας, έτσι. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα. Η πρώτη εξίσωση. Πάμε να δούμε τη δεύτερη. Η δεύτερη είναι η εξής. Είναι η χ τετράγωνο μείον 2 ίσον 0. Αυτή, παιδιά, δεν είναι ανάγκη να τη λύσουμε με διακρίνουσα, έτσι. Πάμε εδώ να τη γράψουμε. Είναι η χ τετράγωνο μείον 2 ίσον με 0. Αυτή προφανώς δεν είναι ανάγκη να τη λύσουμε με διακρίνουσα. Μπορούμε πολύ εύκολα να πούμε ότι αυτή είναι ισοδύναμη με χ τετράγωνο ίσον με 2. Άρα με τους τύπους που ξέρουμε ουσιαστικά είναι, έχω δύο λύσεις εδώ πέρα, χ ίσον ρίζα 2 ή χ ίσον πλην ρίζα 2. Παρατηρήστε ότι το άθροισμα είναι 0, αυτή είναι η χ1 και η χ2 εδώ πέρα, το άθροισμά τους είναι 0 αφού είναι αντίθετοι αριθμοί και το λυνόμενό τους είναι πλην ρίζα 2 στο τετράγωνο, δηλαδή πλην 2. Πάμε να δούμε
πράγματι το άθροισμα είναι 0, να το, εδώ πέρα, και το λυνόμενο πλην 2. Τρίτη περίπτωση. Χ τετράγωνο μείον 3χ ίσον 0. Τρίτη εξίσωση, εδώ πέρα, είναι. Λοιπόν, η χ τετράγωνο, πάμε να τη γράψουμε λίγο πιο κάτω, εδώ πέρα, η χ τετράγωνο μείον 3χ ίσον με 0. Εδώ πέρα. Λοιπόν, προφανώς ούτε αυτή θα τη λύσουμε με διακρίνουσα. Υπάρχει πολύ πιο εύκολος τρόπος. Είπαμε όταν λείπει κάποιος όρος, ίσως μπορούμε να τη λύσουμε πολύ πιο εύκολα με παραγοντοποίηση. Άρα εδώ πέρα βγάζω το χ παράγοντα και έχω χ πλην 3 ίσον 0. Οπότε ισοδύναμα, δύο περιπτώσεις, χ ίσον 0, ο πρώτος παράγοντας, ή ο άλλος χ πλην 3 ίσον 0 που θα μου δώσει προφανώς χ ίσον 3. Άρα εδώ πέρα βλέπω το άθροισμα είναι 3 και το λυνόμενο 0. Πράγματι, να το εδώ, το άθροισμα 3 και το λυνόμενο 0. Εδώ πέρα, το πράσινο. Τέταρτη και τελευταία, χ τετράγωνο συν 5 ίσον 0. Ας τη λύσουμε λίγο πιο πάνω. Μάλλον πάμε πιο δίπλα, χ τετράγωνο, εδώ, η τέταρτη, είναι η χ τετράγωνο συν 5 ίσον 0. Και αυτή προφανώς δεν θα τη λύσουμε με διακρίνουσα. Εύκολα βλέπει κάποιος ότι είναι χ τετράγωνο ίσον με πλην 5, που αυτό προφανώς είναι αδύνατο, έτσι. Είναι αδύνατο, αφού το πλην 5 είναι αρνητικός αριθμός, ενώ το χ τετράγωνο πάντα είναι μεγαλύτερο εις του μηδενός. Εδώ πέρα παρατηρούμε ότι ουσιαστικά αυτή η εξίσωση, η τέταρτη, δεν έχει ρίζες, άρα δεν γίνεται να βρω δύο αριθμούς που να έχουν άθροισμα 0 και λυνόμενο 5. Πολύ λογικό αυτό, γιατί αν σκεφτείτε για να έχουν άθροισμα 0 θα πρέπει αυτοί οι αριθμοί να είναι αντίθετοι. Άρα αφού είναι αντίθετοι, το λυνόμενό τους θα πρέπει να είναι σίγουρα αρνητικός αριθμός και όχι θετικός. Εδώ έχω ότι το λυνόμενο πρέπει να είναι συν 5, δηλαδή θετικός.